Εργασία από οπουδήποτε, το νέο μοντέλο που ήρθε για να μείνει και πώς μπορείς να το κάνεις να λειτουργήσει ωραία για σένα με έναν τρόπο δημιουργικό και παραγωγικό. Γεια σας, είμαι η Παρασκευή και σας καλωσορίζω εδώ. Αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι, πατήστε εγγραφή και κάντε κλικ στο καμπανάκι για να λαμβάνετε ενημερώσεις κάθε φορά που ανεβαίνει κάτι νέο. Εργάζομαι στον χώρο των πωλήσεων και του marketing τα τελευταία 10 χρόνια και όλο αυτό το διάστημα με θυμάμαι να έχω δουλέψει από τα πιο απίθανα μέρη. Είτε αυτό είναι μια αίθουσα αναμονής ενός αεροδρομίου ή το ίδιο το αεροπλάνο, σε ένα καφέ, στο σπίτι μου, κοντά στα παιδιά μου, στο χώρο που έχω σαν βάση για γραφείο. Κάθε φορά λοιπόν η δουλειά έρχεται να ταιριάξει με οτιδήποτε άλλο συμβαίνει σε αυτό το παράλληλο σύμπαν που λέμε οικογενειακή και προσωπική ζωή. Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε όλους εσάς που το νέο μοντέλο εργασίας σας έχει γίνει το εργασία από οπουδήποτε ή σκέφτεστε να το εφαρμόσετε και θέλετε να μάθετε πρακτικές και χρήσιμες ιδέες για το πώς μπορεί να λειτουργήσει με το καλύτερο δυνατό τρόπο και για εσάς. Αρχικά να σας καλωσορίσω στον κόσμο της ευελιξίας, γιατί εργασία από οπουδήποτε, work from anywhere, είναι ταυτόσιμο με την ευελιξία. Η εργασία από το σπίτι, το λεγόμενο work from home μοντέλο, έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας, έχει κάνει αισθητή την παρουσία του τους τελευταίους μήνες σε όλη αυτή την COVID περίοδο που διανύουμε. Οργανισμοί πια σε παγκόσμιο επίπεδο ήδη ερευνούν και μελετούν το επόμενο στάδιο που είναι εργασία από οπουδήποτε. Όχι μόνο από το σπίτι μας, αλλά και από οπουδήποτε μπορεί να βρεθούμε και να παράγουμε έργο. Είναι ένα μοντέλο που δεν απευθύνεται μόνο στους millennials ή σε κάποια συγκεκριμένη ομάδα επαγγελματιών. Είναι ένα μοντέλο που αφορά τους περισσότερους επαγγελματίες. Για παράδειγμα, πριν από μόλις μερικούς μήνες δεν μπορούσαμε να φανταστούμε έναν ψυχολόγο να κάνει online συνεδρίες. Σήμερα όμως το θεωρούμε φυσιολογικό. Ή αν είσαι εδώ και βλέπεις αυτό το βίντεο και είσαι yoga instructor, μπορούσες ποτέ να φανταστείς να παραδίδεις μαθήματα μέσα από το κινητό σου, σήμερα από το σπίτι σου και αύριο από οπουδήποτε βρίσκεσαι? Όχι. Πριν από λίγους μήνες μπορεί να φάνταζε έως και εξωπραγματικό. Σήμερα όμως είναι η νέα μας κανονικότητα. Ραγδαία λοιπόν έχουν αλλάξει τα πράγματα και αυτό που μπορεί να φανταζόμασταν ως τη νέα κανονικότητα 15 χρόνια μετά, έχει έρθει πια στη ζωή μας και είναι εδώ. Το πιθανότερο είναι να χρειαστείτε κάποιο χρόνο προσαρμογής. Στην αρχή μπορεί καν να μην σας μοιάζει με κανονική δουλειά, κάτι που συνέβη σε μένα όταν ξεκίνησα. Είχα μάθει να έχω ένα συγκεκριμένο εργασιακό χώρο, να πηγαίνω το πρωί στη δουλειά μου και να φεύγω από εκεί. Όταν λοιπόν στα πρώτα μου βήματα στο χώρο που είμαι σήμερα κλήθηκα να αλλάξω τελείως τη ρουτίνα μου, ήταν κάτι για μένα που δεν φάνταζε για δουλειά. Παρακάτω μπορείτε να δείτε εφαρμόσιμες ιδέες, έφικτες που μπορείτε να βάλετε στην καθημερινότητά σας για να έχετε μία εύκολη, γρήγορη και ομαλή μετάβαση στο νέο μοντέλο εργασίας με τον καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για εσάς. Το πιο σημαντικό, νούμερο 1, καθορίστε τον επαγγελματικό σας εξοπλισμό. Μπορεί να σας γλιτώσει από πολύ χαμένη προσπάθεια, ενέργεια, να θυμηθώ, να μην ξεχάσω, να πάρω και αυτό και από πάρα πολύ χρόνο να ψάχνετε κάθε φορά να ετοιμάσετε την επαγγελματική σας τσάντα. Τι είναι αυτό που χρειάζεστε να έχετε οπωσδήποτε μαζί σας? Φορτιστή του κινητού και του λάπτοπ, τηλέφωνο, την ατζέντα σας, ένα σημειωματάριο, τα ακουστικά σας για να μπορείτε να επικοινωνείτε. Ό,τι και αν αποτελεί για εσάς επαγγελματικό εξοπλισμό, φροντίστε να το έχετε σε μία τσάντα, έτσι ώστε να μπορείτε άμεσα να μεταφέρετε και να στείνετε το γραφείο σας όπου και αν επιλέξετε να δουλέψετε. Εάν τώρα ξεκινάτε να εργάζεστε βάσει αυτού του μοντέλου, είναι πολύ σημαντικό να επενδύσετε κάποια χρήματα για να οργανωθείτε, να αγοράσετε τον εξοπλισμό που θα σας κάνει τη ζωή πιο εύκολη και πιστέψτε με,
Όλα αυτά τα χρήματα είναι μια επένδυση που θα τη βρίσκετε μπροστά σας κάθε μέρα. Νούμερο 2, επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Καθορίστε τον επαγγελματικό σας χώρο. Αυτό μπορεί να είναι μία γωνιά στο σπίτι σας, εάν σας αρέσει να εργάζεστε από εκεί, πιθανά στην κουζίνα, στο σαλόνι, στο υπνοδωμάτιό σας. Μπορεί να είναι το καφέ στο 2 τετράγωνα πιο μακριά από το σπίτι, που έχετε δει ότι πληρεί τις προϋποθέσεις για εσάς για να μπορείτε να εργαστείτε. Μπορεί να είναι κάποιος συνεργατικός χώρος, αυτά που λέγονται co-working spaces και μπορείτε να τα βρείτε πια. Ολοένα και περισσότερα ανοίγουν, είναι χώροι που προσφέρουν τις υποδομές γραφείου και εσείς απλά πηγαίνετε εκεί με τα πράγματά σας, με το λάπτοπ σας πιθανά για να καθίσετε να εργαστείτε. Όσο αυξάνονται οι άνθρωποι που δουλεύουν και επιλέγουν αυτό το μοντέλο εργασίας, τόσο περισσότεροι χώροι ανοίγουν. Ήδη στην Αθήνα υπάρχουν σε διάφορα σημεία της πόλης. Μπορείτε και να ψάξετε στη δική σας πόλη τι συμβαίνει. Το σημαντικό είναι να ξέρετε στο χώρο που θα πάτε τι συνθήκες θα βρείτε. Παραδείγματος χάρη για μένα, είναι πάρα πολύ σημαντικό, εάν επιλέξω να εργαστώ εκτός σπιτιού ή του γραφείου που έχω σαν μόνη βάση και θέλω να βγω έξω να πάω σε ένα καφέ, να πληρεί τις εξής προϋποθέσεις με τη σειρά που θα τις αναφέρω. Νούμερο 1, θέλω να έχει ένα πολύ καλό καφέ. Θέλω να έχει ησυχία, μια καλή σύνδεση ίντερνετ και ένα ωραίο τραπέζι να μπορώ να απλωθώ. Μπορεί για εσάς το θέμα της ησυχίας του καφέ να μην έχει σημασία, να θέλετε μια πολύ καλή σύνδεση ίντερνετ. Βρείτε τι μπορεί να κάνει τη δική σας ρουτίνα εύκολη και γρήγορη. Όταν λοιπόν έχουμε στο μυαλό μας ποια είναι αυτά τα 2-3 σημεία που μπορούμε να εργαστούμε, μπορούμε εύκολα, χωρίς να χάνουμε πάρα πολύ χρόνο στο να ψάξω, να πάω, να δω, μου κάνει, δεν μου κάνει, παίρνω την τσάντα μου και πάω και ξεκινάω αμέσως να εργάζομαι. Όσο λοιπόν οι άνθρωποι που επιλέγουν αυτό το μοντέλο, επιλέγουν ή πάνε προς αυτό το μοντέλο εργασία από οπουδήποτε αυξάνονται, θα αυξάνονται και οι χώροι που προσφέρουν τις υποδομές για να μπορούμε να εργαζόμαστε εκεί. Νούμερο 3, επίσης πολύ σημαντικό, πιθανά και λίγο κλισέ. Κάντε πρόγραμμα και τηρήστε το, είναι super sauce για να μπορείτε να κάνετε, να αξιοποιείτε στο έπακρο το χρόνο που έχετε να διαθέσετε για τη δουλειά που έχετε. Είναι κάτι που το ξέρετε, είναι μία δεξιότητα που ούτως ή άλλως σαν επαγγελματίες καλούμαστε να την έχουμε αναπτύξει σε μεγάλο βαθμό, το να μπορούμε να οργανώνουμε πολύ σωστά το χρόνο μας. Ακριβώς σε αυτό το μοντέλο, λόγω και της ευελιξίας που έχει, θέλει λίγο μεγαλύτερη προσοχή, να είμαστε δηλαδή ακόμα πιο συγκεκριμένοι και πιθανά πιο αυστηροί στα πράγματα που θέλουμε να κάνουμε και στο χρόνο που θα διαθέσουμε. Όταν ετοίμαζα το σκελετό αυτού του βίντεο, θυμήθηκα πριν από περίπου 22 χρόνια ένα ζευγάρι που είχα γνωρίσει και θυμήθηκα πόσο εξωπραγματικοί μου φαινόντουσαν αυτοί οι άνθρωποι, διότι ο ένας ήταν από τη Θεσσαλονίκη, η γυναίκα του ζευγαριού ήταν Ιταλίδα, είχαν επιλέξει την Κέρκυρα σαν βάση εργασίας και η εργασία τους ήταν στο Hong Kong. Και τότε, 22 χρόνια πριν, έλεγα «Μα τι δουλειά μπορεί να είναι αυτή». Πού να ήξερα σήμερα ότι αυτό θα είναι το μοντέλο εργασίας και θα εξαπλώνεται ολοένα και περισσότερο. Και το είδαμε αυτό τους τελευταίους μήνες. Το μοντέλο εργασία από οπουδήποτε είναι κάτι καινούριο που ήρθε να μας διδάξει και άλλες μορφές κοινωνικότητας σε σχέση με ό,τι είχαμε συνηθίσει, άλλες μορφές και άλλες πηγές δημιουργικής δράσης και να τεντώσει και λίγο τα όρια μας και να μας εκπαιδεύσει να είμαστε πιο προσαρμοστικοί και ακόμα πιο ευέλικτοι. Αναμένω στα σχόλια τις δικές σας εμπειρίες και εντυπώσεις, αν είναι αυτό ένα μοντέλο που ήδη έχει μπει στη ζωή σας. Εάν σκέφτεστε να το εφαρμόσετε, να λειτουργήσετε βάσει αυτού,
Πείτε μας, υπάρχει κάτι που σας προβληματίζει, πώς το σκέφτεστε να το ξεκινήσετε και αν ήδη το κάνετε, το τρέχετε, θέλω να μας πείτε και τις δικές σας πρακτικές, κάτι που εσάς σας βοήθησε να μπορείτε να συγκεντρώνεστε, να είστε παραγωγικοί, δημιουργικοί και να θέτετε, πολύ σημαντικό, και ένα σαφή διαχωρισμό μεταξύ της επαγγελματικής και της προσωπικής σας ζωής. Όλα αυτά μοιραστείτε τα μαζί μας στα σχόλια, γιατί μπορεί να αφορούν ή να φανούν χρήσιμα και σε άλλους ανθρώπους. Ευχαριστώ πολύ που και σήμερα ήσασταν εδώ. Ραντεβού σε επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και να κάνετε πράγματα που αγαπάτε.